There. Come see. Αν πιστεύετε ότι ο Θεός σας έχει προστατεύει από τη γέννησή σας μέχρι σήμερα, αφιερώστε 7 δευτερόλεπτα για να Τον ευχαριστήσετε. Αμήν. Πολλοί άνθρωποι, στις πιο αδύναμες και απελπισμένες στιγμές τους, έχουν κρυφά στηριχθεί από το Θεό. Ίσως τότε να μην το είχατε παρατηρήσει, αλλά κοιτάζοντας πίσω, δεν ήταν τυχαίο, ήταν το χέρι του Θεού. Αν έχετε κρυφά προστατευτεί και σηκωθεί από τον Θεό στη ζωή σας, πείτε μέσα σας «Ευχαριστώ, Θεέ». Ο Θεός λέει «Όταν τα ύδατα καταπίνουν τους ανθρώπους ολόκληρους, εγώ τους σώζω από εκείνα τα λιμνάζοντα ύδατα και τους δίνω την ευκαιρία να ζήσουν μια νέα ζωή. Όταν οι άνθρωποι χάνουν την εμπιστοσύνη τους να ζήσουν, εγώ τους ανασύρω από το χείλος του θανάτου, δίνοντάς τους το θάρρος να συνεχίσουν, ώστε να μπορούν να με χρησιμοποιούν ως το θεμέλιο της ύπαρξής τους. Όταν οι άνθρωποι επαναστατούν εναντίον μου, τους κάνω να με γνωρίσουν μέσα από την επανάστασή τους. Υπό το φως της παλαιάς φύσης της ανθρωπότητας και υπό το φως του ελέους μου, αντί να θανατώσω τους ανθρώπους, τους επιτρέπω να μετανοήσουν και να κάνουν μια νέα αρχή. Όταν υποφέρουν από λοιμό, παρόλο που τους απομένει μονάχα μια ανάσα, τους αποσπώ από το θάνατο, εμποδίζοντάς τους να πέσουν θύματα των τεχνασμάτων του σατανά. Η αγάπη του Θεού είναι έτσι. Ανεξαρτήτως πόσες φορές πέσατε ή πόσες φορές ήσασταν αδύναμοι, Αυτός ποτέ δεν άφησε το χέρι σας. Εύχομαι σε κάθε κατάσταση να νιώσετε ξανά τη στήριξη και τη χάρη που προέρχονται από τον Θεό. Μοιραστείτε την αγάπη και τη σωτηρία του Θεού με περισσότερους ανθρώπους. Ο Θεός θα αναγνωρίσει την καλή σας πράξη.